τι έχει συμβεί με την, με την υπόθεση της Τέτας Καμπουρέλη. Ξαναεμφανίστηκε η Τέτα Καμπουρέλη, η γνωστή αισθητικός, η οποία μιλάει για πρώτη φορά ξεκάθαρα για το πώς βίωσε τη στιγμή που ο άνδρας της συνελήφθη από την ελληνική αστυνομία. Για ποιο λόγο? Για το ρυφηφί μέσα στην τράπεζα και στις θηρίδες. Στο ψυχικό, ναι. Στην τράπεζα, στο ψυχικό, βέβαια. Όπου από εκεί λείπουν πάρα πολλά χρήματα και κοσμήματα. Και κοσμήματα, μεγάλες αξίες. Αξίες πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι λέει η ίδια. Είπε ότι την είχαν να φάνε για μία εβδομάδα. Η οικογένεια. Για πάμε να ακούσουμε. Τέτα μου, ξεκινάτε μια πολύ ωραία παράσταση. Εσύ είσαι αυτή τη φορά όχι πρωταγωνίστρια, αλλά είσαι στην διεύθυνση παραγωγή. Ναι, βοηθάω τον Φίλιππο Σοφιανό. Είμαστε φίλοι χρόνια. Και μ' αρέσει αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή, γιατί ξαναβρήκα τον εαυτό μου. Εσύ, Τέτα μου, πέρασες μια περίοδο δύσκολη. Θέλω να μου πεις πώς τη βίωσες τότε και πώς είσαι σήμερα. Αρρώστησα μετά τα γεγονότα τα τελευταία, μάλλον τα τελευταία 6 χρόνια, έχω περάσει πάρα πολύ δύσκολα γενικότερα στη ζωή μου. Μην ξεχνάς, είχαμε μια ληστεία στο σπίτι τότε. Με πήραν 3 χρόνια να το ξεπεράσω. Μετά είχα το πιο σοβαρό απ' όλα για μένα ήταν αυτό με τα δίδυμα, με τα παιδιά μου. Στην εγκυμοσύνη, ειδικά στα δίδυμα, παθαίνω ένα σύνδρομο, TAF-TAF-S. Αυτό γίνεται υποκλοπή αίματος. Το ένα από το άλλο. Λέει, το ένα γίνεται υποσιτισμένο και το άλλο υπερτροφικό. Έγινε ο διαχωρισμός των εμβρίων και σωθήκανε πρώτα απ' όλα η νύφη μου και μετά τα μωρά. Ήταν πολύ σοβαρό αυτό. Μετά έχει έρθει και το τελευταίο περιστατικό με το σύζυγό μου και προσπαθώ. Παίρνω το χαπάκι μου για να κοιμηθώ και να χαμογελάω και να έχω καλή διάθεση. Γιατί δεν μπορώ να διαχειριστώ όλη αυτή την κατάσταση, γιατί έκανα και λάθη, έτσι. Δηλαδή. Ήρθανε κοντά άνθρωποι να με βοηθήσουν και εγώ εμπιστεύτηκα, με χρησιμοποίησανε. Δεν μπορούσα να το αντιμετωπίσω ίσως σωστά. Από την ίδια τη στιγμή που συνέβη το γεγονός, έπαθα κρίση πανικού. Μια ανασφάλεια τρομερή, δεν ήξερα πού πατάω, πού βρίσκομαι. Έχασα 5 κιλά, δεν μπορούσα να φάω, δεν μπορούσα να βγω από το αυτοκίνητο, να οδηγήσω στο αυτοκίνητο, να πάω στη δουλειά μου. Με πιάσανε ταραχές εκεί στην Κατεχάκη, σταμάταγα, μίλαγα μόνο με τη μαμά μου. Εγώ μία εβδομάδα μετά τα γεγονότα γίνανε κατασχέσεις λογαριασμών, οι οποίες υπάρχουν, δεν είχαμε να φάμε μία εβδομάδα στο σπίτι μου. Κατάλαβα τις δυσκολίες που περνάει ο κόσμος, έτσι. Και ακόμα βρίσκομαι πάρα πολύ, σε πολύ δύσκολη οικονομική ανάγκη. Πολλοί λέγανε ότι θα πάρεις το διαζύγιο μετά τα γεγονότα κτλ. Έχει προχωρήσει, κάτι τέτοιο θα γίνει? Δεν θα ήθελα να μιλήσω αυτή τη στιγμή. Είναι κάτι που εκκρεμεί και... Δεν θα ήθελα να μιλήσω, εντάξει, έχουμε χρόνο, έχουμε Γολγοθά μπροστά μας. Η δικαιοσύνη είναι εδώ, θα δούμε. Πολλοί είπαν ότι προχώρησε στη ζωή σου με τον Φίλιππο Σοφιανό. Α, τώρα αυτό δεν υπάρχει περίπτωση. Με τον Φίλιππο γνωριζόμαστε τόσα χρόνια. Όλες του τις γυναίκες, σαν Ζαν Πριμιέ, πώς τον λέγανε και όλα, δεν ξέρω. Για τόσες γυναίκες που μου τις έφερνε να τις φτιάχνω, δηλαδή. Αυτό είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Τώρα μας δόθηκε και η ευκαιρία. Το μεταξύ έχει περάσει και εκείνος τόσα πολλά. Έχω περάσει και εγώ πολλά. Είπαμε να κάνουμε αυτή την παράσταση, να βοηθήσω ένας τον άλλον. Αυτό. Και περνάμε και ευχάριστα τουλάχιστον όσο μπορούμε, έτσι. Γιατί και οι δύο έχουμε ανάγκη να δουλέψουμε. Μάλιστα.